Φίλοι μου, σίγουρα εμείς οι άντρες είμαστε πιο δυνατοί από τις γυναίκες σωματικά. Αλλά σε κάθε άλλη πτυχή, οι γυναίκες είναι μακράν το ανώτερο φύλο. Αραγήσεις την καρδιά μιας γυναίκας 10 φορές, θα βρει τη δύναμη να θεραπεύσει τον εαυτό της 10 φορές. Πλήγωσε την καρδιά ενός άντρα μια φορά και έχει καταστραφεί για πάντα. Στην πραγματικότητα δεν θα είναι ποτέ ξανά το ίδιο άτομο, ούτε θα εμπιστευτεί πλήρως μια άλλη γυναίκα. Οι γυναίκες μπορούν να είναι οι πατρές γονείς και να κάνουν εξαιρετική δουλειά με τα παιδιά τους. Οι περισσότεροι άντρες θα δυσκολευτούν να το κάνουν μόνοι τους και συνήθως εξαρτώνται από τη μητέρα τους για να τους βοηθήσει να μεγαλώσουν τα παιδιά, τη γιαγιά δηλαδή. Οι άντρες δεν θα μπορούσαν ποτέ να αντέξουν τον ίδιο πόνο που αντέχουν οι γυναίκες. Σκέψου τους πόνους της γέννας. Η αλήθεια είναι ότι οι γυναίκες μπορούν να ζήσουν χωρίς άντρες. Αλλά οι άντρες δεν μπορούμε να ζήσουμε χωρίς εσάς τις γυναίκες. Ως γυναίκα, όταν αρχίζει να το αναγνωρίζεις αυτό, γίνεσαι πιο προσεκτική και επιλεκτική με ποιον διασκεδάζεις ή που δίνεις την αγάπη σου. Και ως άντρας, όταν το συνειδητοποιείς αυτό, εκτιμάς καλύτερα τη γυναίκα σου. Εκτίμησέ τη.